γενικότερα αυτή η εκπομπή απευθύνεται συνέχεια στο Ιντερνετ. Το Ιντερνετ, παιδιά, έχει μπει για τα καλά στη ζωή μας. Γι' αυτό και σήμερα βρισκόμαστε στο Sub Radio Live, στο πρώτο Ιντερνετικό ραδιοφωνικό σταθμό. Νομίζω ότι δεν ξέρω, εσύ έχεις ταξιδέψει πάρα πολύ στο εξωτερικό. Που σημαίνει ότι έχεις δει έχουν δει τα μάτια σου πάρα πολλά πράγματα. Πώς βλέπεις έτσι αυτή τη μόδα που γίνεται σκασά στην Ελλάδα, το ίντερνετ πάρα πολύ? Πλέον όλοι έχουμε ένα notebook, ένα laptop σπίτι. Όλα τα παιδιά έχουν Facebook. Δεν υπάρχει άνθρωπος να μην έχει. Δηλαδή το 80% μη σου πω έχουν Facebook. Παραπάνω, ναι. Εγώ προσωπικά μου αρέσει πολύ, γιατί και εγώ ίδιος το κάνω αυτό. Δηλαδή έχω να κοιτάξω τηλεόραση πολύ καιρό, γιατί το βαριέμαι. Αυτές τις σκουπιδοεκπομπές στην κυριολεξία με ασχολούνται με μπουρδες. Γιατί το λες αυτό? Δηλαδή δεν σ' αρέσει η ελληνική τηλεόραση? Τίποτα. Γιατί είναι πολύ βαρετά. Δηλαδή, τι έκανε ο ένας και τι έκανε. Τι με νοιάζει, τι έκανε ο άλλος. Δεν με νοιάζει, το καταλαβαίνεις. Εγώ τι θέλω να κάνω? Θέλω ας πούμε, να διαβάσω κάτι που με ενδιαφέρει. Θέλω ας πούμε, να διαβάσω από τι πέθανε αυτός ή πόσο χρόνο έγινε εκείνος ή τι έκανε αυτός. Υπάρχουν προγράμματα. Σήμερα ας πούμε, σκεφτόμουν ποιος εφεύρε την ασπιρίνη. Γιατί είχα πονοκέφαλο, την ήπια, πέρασα. Και λέω, κοίτα η ασπιρίνη, ας πούμε, ποιος την εφεύρε, ας πούμε. Και θα μπω στο βράδυ και να το ψάξω. Δηλαδή, η φάση πια είναι στο ίντερνετ και γενικά στο ίντερνετ, βλέπεις και ψάχνεις ακριβώς αυτό που θέλεις, καταλάβες. Γι' αυτό θα πω ότι δεν βαριέσαι. Και βέβαια μπορείς να κάνεις και πολλές. Εν τέλει, αυτό που κατάλαβα είναι ότι σε ενδιαφέρει σίγουρα η ενημέρωση και η ψυχαγωγία, φαντάζομαι. Έτσι. Σίγουρα. Δεν μου αρέσει το κουτσομπολιό αυτό. Απλά ναι, είναι τα λεγόμενα τηλεοπτικά σκουπίδια που λέμε. Τα οποία. Δεν μπορώ να αυτό το πράγμα. Δηλαδή, και δεν μπορώ να καταλάβω ποιος κάθεται και τα βλέπει. Συσσαγωγικά σκουπίδια, έτσι είναι. Επιλέγει πολλοί κόσμος να δει. Δηλαδή, θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Κάναμε διάφορα θέματα στο Star. Άμα βλέπαμε την επόμενη μέρα, βλέπαμε τα νούμερα της HGB. Άμα ο κόσμος δεν τα αγαπούσε αυτά τα θέματα, αυτόματα να είσαι σίγουρος ότι δεν θα τα ξανακάναμε. Από τη στιγμή που κάνεις μια συνέντευξη με το βάζ τον Παρασκευά και αύριο την επόμενη μέρα σου δίνει HGB 30%. Αναγκαστικά θα συνεχίσει να το κάνεις, γιατί επιλέγει ο κόσμος να δει κάτι τέτοιο. Καταλαβαίνεις ποια είναι η λογική ροή των πραγμάτων. Ενώ άμα έπαιρνα συνέντευξη τον Παρασκευά και έκανε 30%, να είσαι σίγουρος ότι ο σταθμός θα έλεγε: παιδιά, δεν θέλουμε να κάνουμε βάση τον Παρασκευά. Πάμε να δούμε ποιος εφήβρε τον υπολογιστή. Πώς έγινε ο υπολογιστής. Να ξαναεπανέλθω λίγο στο προηγούμενο θέμα. Ναι. Είπες δεν σ' αρέσει η ελληνική τηλεόραση όσον αφορά γενικότερα τα πρωινά, φαντάζομαι, τα μεσημεριανά. Ναι. Στη Γερμανία έβλεπες τέτοιου τύπου εκπομπές? Δεν υπάρχουν αυτές οι εκπομπές. Δεν υπάρχουν πραγματικά. Δεν υπάρχουν. Καταρχήν, το να κοτσομπολεύεις τους άλλους όπως γίνεται στην Ελλάδα, όλα τα κανάλια. Εγώ έχω την εντύπωση ότι υπάρχουν και σε λίγο πιο μεγαλύτερο βαθμό, βλέποντας κάποιες εκπομπές μέσω ίντερνετ. Ποιες παίζουν, ποιες σου πω? Στέφαν Ραπ. Ποιον? Ένα με κάτι νύφες που ήτανε, εκείνο ήταν γερμανικό. Με νύφες, ναι, που τις παντρεύανε εκείνη τη στιγμή. Ενδιαφέρον, εσύ. Εκείνο κάποια στιγμή έπεφτε ξύλο, είχα δει κάποια στιγμή. Αυτό δεν έχει καμία σχέση με gossip, με τέτοια κοτσομπολιό. Αυτό ήταν entertainment. Αυτό εσένα σ' άρεσε αυτή η ιδέα, δεν σ' άρεσε? Πάρα πολύ καλή είναι αυτή η ιδέα. Εκπομπής. Τον επιλέξαμε εγώ και ο Αντώνης ο Σταμούλης. Πολύ καλά κάνεις, Αντώνη. Τελικά πρέπει να έχεις πολύ έξυπνος. Είναι έξυπνος, δεν το βλέπεις έτσι. Έτσι με βλέπεις, κάθομαι ήσυχος, ξέρω εγώ, με τα κουμπάκια, δεν είναι. Πώς το βλέπεις σαν τίτλο? Κοίταξε. Είναι το μόνιμο έργο του Στάθη Ψάλτη. Είναι από την ταινία της δεκαετίας του 80. Βασικά, καλησπέρα στο Στάθη Ψάλτη. Κάνουμε μια απογευματινή εκπομπή. Θέλουμε να παντρέψουμε, όπως βλέπεις τώρα, το ράδιο με την τηλεόραση. Και σκεφτήκαμε ως κατάλληλο τίτλο και πιασάρικο και ωραίο και πάρα πολλά μηνύματα έχουμε δεχτεί γι' αυτόν. Το βασικά καλησπέρα σας. Πώς το βλέπεις? Εγώ το βρίσκω πολύ έξυπνο, παρόλο που είναι κλεμμένο. Κλεμμένο. Από εκπομπή? Όχι βέβαια. Από τι? Το έργο. Ναι, δεν μετράει. Μετράει. Και γιατί μετράει? Είναι ταινία το ένα, εκπομπή το άλλο. Ναι, αλλά το ίδιο κάνετε, γιατί εκεί είχαν ραδιοφωνικό σταθμό. Εντάξει. Μας έπιασε. Μόνο εκείνοι το φτιάχνουν πολύ πιο ενδιαφέρον, πιστεύω. Θα κάτσει και διαφημίσει. Να σου πω γιατί το είπαμε. Κούλα, μ' ακούς? Να σου πω γιατί το είπαμε. Γιατί όταν ήταν να στηθούν τα στούντιο, τώρα θα βγάλω βρώμες για σένα. Όταν ήταν να στηθούν τα στούντιο του Δημήτρη του Καλανίδη, τον είχα προτείνει να στηθεί ένας ρετρό ραδιοφωνικός σταθμός με μπομπίνες. Τέλος πάντων δεν το βλέπει ο κόσμος. Μαγνητόφωνα, pick-up, αλλά εν τέλει δεν βούλιαξε αυτή η ιδέα. Δεν πραγματοποιήθηκε, δεν προχώρησε, αλλά έμεινε το όνομα. Το βασικά καλησπέρα σας. Ναι, μας αρέσει όμως, να σου πω κάτι, μας αρέσει αυτό το πάντρεμα του ραδιοφώνου με την τηλεόραση μαζί. Δεν ξέρω. Ως σταθμός στη ζωή σου η Γερμανία. Ναι. Εκεί μεγάλωσες. Εκεί μεγάλωσες. Πες μας λίγο για τα παιδικά σου χρόνια. Να πάρουμε λίγο αρκετά χρόνια πριν. Ναι. Στη Βαβαρία μεγάλωσες, μια πόλη. Και είχε ωραία λουκάνικα. Πήρες.
Το έκανε και πέρυσι, αλλά μετά από λίγο καιρό τα βαριέσαι και τα δύο. Ο καιρός ήταν χάλια. Γενικά δεν ήταν πολύ ωραία χρόνια. Δυστυχώς ο πατέρας μου μας έστειλε σε ελληνικό σχολείο. Εκεί πέρα δεν είχε μέσα για εκπαίδευση, κομπιούτερ, ξένες γλώσσες. Δηλαδή ήταν ένα έτσι υποανάπτυκο το θέμα. Και δυστυχώς και το ελληνικό σχολείο, δυστυχώς το ξαναλέω γι' αυτό, σε οδηγεί κλασικά όπως όλα τα παιδιά στο πανεπιστήμιο. Όλοι στην Ελλάδα πρέπει να γίνουν επιστήμονες. Τουλάχιστον το γινόταν τότε τα τέλη του 80. Δεν ξέρω σήμερα τι κάνουν. Και πολύ διάβασμα, ανούσιο διάβασμα, θυμάμαι. Εντάξει, φαντάζομαι είχε πάρα πολλά πράγματα όσον αφορά την ιστορία μας. Κανονικό σχολείο ήταν, ελληνικό σχολείο ήταν. Είχε ελληνικούς δασκάλους, τους στέλνει από εδώ το κράτος. Περικλεί αυτοί οι δάσκαλοι το πώς είμαστε εδώ στην Ελλάδα. Και το πρώτο είναι θα καπνίζουμε παντού. Το αστείο είναι ότι ο άνθρωπος το λέει, ξέρεις, σαν γκρίνια, ότι δεν μ' άρεσε γιατί εκεί ήταν. Και φαντάζομαι ότι φαντάζεσαι ότι εδώ πέρα θα ήταν τα σχολεία, ξέρεις, κάπως μεγαλοπρεπή και δεν θα καπνίζαν και δεν θα κάναν. Και είναι ακριβώς η ίδια κατάσταση. Όχι, το λάθος του πατέρα μου ήταν ποιο, που δεν μας έστειλε σε γερμανικό σχολείο. Ναι, όχι, λέω για το ελληνικό. Λέω ότι. Εντάξει, εδώ δεν πήγα στο σχολείο. Είδες αυτά. Είναι ακριβώς οι ίδιες καταστάσεις. Ίσως το γερμανικό να ήταν λίγο καλύτερα. Λίγο, δεν κατάλαβες. Να σταθούμε λίγο. Ίσως να ήταν πολύ καλύτερο. Όχι το γερμανικό, το ελληνικό γερμανικό. Να σταθούμε λίγο. Μπορεί να ήταν και καλύτερο. Περικλεί, να σταθούμε λίγο στην Γερμανία. Πότε καταρχήν γύρισες στην Ελλάδα? Ήταν δικιά σου επιλογή, ήταν επιλογή των γονιών σου? Όχι, βέβαια, δικιά μου επιλογή ήταν. Γύρισα το 1999 πρέπει να ήταν. Το 99, ναι, εκεί πέρα ήταν. Σε ηλικία? Ήμουνα τότε 26 χρονών. Μεγάλος άντρας. Ναι. Είχαμε εδώ ένα σπίτι και ακόμα το έχουμε δυστυχώς στην Πολύγνη και έλεγα ρε παιδί μου, είχα τελειώσει σπουδές οπτικός. Οπτικός. Ναι, οπτικός, είχα τελειώσει σπουδές και μετά λέω τι να κάνω τώρα στη Γερμανία. Δουλεύω όλο το μήνα για ένα χιλιάρικο και μετά να πληρώνω νίκιο γιατί ήμουν 26. Λέω τουλάχιστον θα πάω στην Ελλάδα, θα γλιτώνω το νίκιο και ό,τι βγάζω, αν βγάζω. Θα μένει για σένα. Θα μένει ζεύα. Αλλά δυστυχώς και εδώ είναι δύσκολα τα πράγματα. Δύσκολα τα πράγματα. Και αυτή τη στιγμή που ρωτάω τον κόσμο τι κάνεις που ψάχνω δουλειά, τι κάνεις εσύ κοπέλα μου που ψάχνω δουλειά. Να έφυγα από τη δουλειά, με διώξαν τη δουλειά. Υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει άνθρωπος που δουλεύει σε αυτή τη χώρα. Καλά, είναι αστείο πάντως. Τελείωσες οπτικός. Δούλεψε σαν. Ξενοδοχειοπάιλος. Ναι. Πού είσαι ακόμα, άλλες 10 φορές έχω κάνει. Πρόταση που είπες για ένα χιλιάρικο και που έλεγες ένα χιλιάρικο το μήνα και αυτά. Και εν τέλει στο Fame Story είπε για πλακάκια. Είναι απίστευτος. Να σου πω, ποιος άνθρωπος ενώ ακούμε Iggy Pop και Passenger. Τώρα θέλω να σας διακόψω όλους. Να πάρουμε μια ανάσα. Δεν θέλεις, με τίποτα. Βάλαμε Scorpion σχολεία. Δεν θες Iggy Pop? Μισό τον Iggy Pop. Σοβαρά μιλάς. Το ίδιο και ο προγραμματιστής που έχει φτιάξει το site του σταθμού εδώ πέρα, του Sub Radio Live, το κοροϊδεύει συνέχεια και έρχεται και λέει λα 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 λα. Αυτό είναι το κομμάτι, παιδιά, που λένε στη Θεσσαλονίκη που τραγουδάμε λα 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 λα. Πάρα πολλά φιλιά να στείλουμε στην Ανέζα, η οποία μας έστειλε μηνυματάκι. Φιλιά σε όλους, λέει. Καλές γιορτές με υγεία και χαρά. Πολλά φιλιά.